χαρακτηριστικό μουσικό θέμα του Ροζ Πάνθηρα συνέθεσε ο Χένρι Μαντσίνι, μεταφέροντάς μας άμεσα στις επικίνδυνες αποστολές του, ας πούμε, δαιμόνιου επιθεωρητή Κλουζό. Ο Χένρι Μαντσίνι εμπνεύστηκε αρχικά από τη φιγούρα του Ροζ Πάνθηρα, όπως αυτή ξεπηδά ήδη στους τίτλους της πρώτης ταινίας. Με την εισαγωγή των χάλκινων πνευστών του, ο Μαντσίνι πρότεινε μάλλον περισσότερο ένα ρυθμό βαδίσματος παρά μια πλήρη μουσική συνοδεία. Στη συνέχεια, ωστόσο, ο συνθέτης συνειδητοποίησε ότι το ρυθμικό βάδισμα που έδωσε στον Πάνθηρα με τα σαφή στοιχεία της jazz και το χαρακτηριστικό μελωδικό σόλο από το τενόρο σαξόφωνο άρεσε πάρα πολύ στο κινηματογραφόφιλο κοινό. Ανακάλυψε λοιπόν ότι ήταν το ίδιο βάδισμα που θα τέριαζε απολύτως και στον κλέφτη του διαματιού Ροζ Πάνθηρας. Thank you.